Να είμαστε πάλι στην Κρήτη, ίσως σε διακοπές, όταν θα είμαστε στη σύνταξη και τι σημασία έχει. Ίσως κολλήσαμε εδώ, ο λόγος είναι αυτή η καλή ζωή, αυτό που βλέπουμε εδώ. Ο ήλιος είναι ο καλύτερος και η φιλικότητα των ανθρώπων. Δεν μπορείς να επενέσεις τον εαυτό σου όταν κοιτάς τη φασαρία των άλλων. Ένας κριτικός μπορεί να αντέξει, ίσως πάρα πολύ. Αναρωτιέμαι γιατί δεν υπάρχει προστατευτικός εξοπλισμός. Και δεν εννοώ αυτόν που γίνεται τη νύχτα, αλλά τον εξοπλισμό που πρέπει να χρησιμοποιείται στη δουλειά. Δεν υπάρχει καμία αναφορά σε γάντια, ακόμα κι αν ο δρόμος είναι καθαρός. Ο δονητικός κύλινδρος είναι σαν πέτρα σε καζίνο, αλλά η προστασία είναι μηδενική. Η σκόνη εξακολουθεί να επιπλέει, ο άντρας βύχει. Δεν ξέρει αν ένα πυκνό σύννεφο υψώνεται από τον ίδιο το δρόμο. Τα θεμέλια της εκκλησίας τρέμουν, ο ιερέας τον ακολουθεί ταπεινά στο πλευρό του. Πέφτουν φράχτες και χτίζονται νέοι, χύνεται έτσι με ντένια τούρτα. Υπάρχει δουλειά για τους δωρητές, πρωτόγωνα εργαλεία, ναι, αλλά κανένα καταφύγιο από πάνω. Λίγο αργότερα χτυπούν οι καμπάνες της εκκλησίας. Κάποιος πέθανε, όχ κι αλίμονο. Το χωριό συγκεντρώνεται για να θυμηθεί αυτόν που έχει ήδη πάει πριν στον κόλπο του Αβραάμ, όπως λένε, για να περιμένει εκείνη τη μεγάλη γιορτή. Το γάμος του αρνιού ξεκινά, οι τάφοι ανοίγουν, οι νεκροί ανασταίνονται στην αιώνια ζωή. Η λειτουργία του Ορθόδοξου ιερέα τις Κυριακές μιλούσε. Όλο το χωριό το άκουγε από τα μεγάφωνα, το Ευαγγέλιο για όλους. Αμήν.